Στο μεταξύ, την άνοδο στην δεύτερη κατηγορία εξασφάλισαν και τυπικά Ηρακλής και Βόλος, ενώ διακόπηκε λόγω επίθεσης σε βάρος των φιλοξενούμενων η αναμέτρηση Αστέρα Αμαλιάδας Ηροδότου. Ο Ηράκλης πανηγυρίζει δικαιολογημένα για έναν σύγχρονο άθλο. Δύο αγωνιστικές πριν το τέλος των μπαράζ φραγίζει την άνοδο στη Football League, ενώ κανένας δεν ξεχνάει ότι τρεις μέρες πριν από την έναρξη του πρωταθλήματος, στη Μίκρα δεν υπήρχαν ούτε παίκτες ούτε προπονητές παρά μόνο χρέη. Συγχαρητήρια σε όλους τους ποδοσφαιριστές από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο και από τα παιδιά που παίξανε και από τα παιδιά που δεν παίξανε, τα παιδιά που ήταν εκτός αποστολής. Από τον πρώτο ποδοσφαιριστή που ήρθε αρχές Σεπτεμβρίου εδώ πέρα και κάποια παιδιά που φύγανε από τον προηγούμενο προπονητή, έτσι, να πούμε συγχαρητήρια γιατί έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο μερίδιο σε αυτό το κατόρθωμα που έκανε φέτος ο Ηρακλής. Όλο το τεχνικό team, οι φυσιοθεραπευτές, οι γιατροί, ο φροντιστής μας, ο Τάσος Κατσιαμπής, η διοίκηση. Ένα μεγάλο μπράβο σε όλους. Νομίζω οι κόποι μας δικαιώνονται σήμερα και αύριο ξεκινάει μια καινούργια μέρα. Ο Ηρακλής προηγήθηκε του Τηλικράτη Λευκάδας στο 47 μετά από προβολή σέντρα του Καραδασιάδη. Παπαδόπουλος έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Καραγκούνη. Στο 74 ο Καβάδιας με κεφαλιά ισοφαρίζει σε 1-1 και δίνει νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι. Όμως δύο λεπτά αργότερα θα μιλήσει ο Τάι που με εκπληκτική εκτέλεση φάουλ θα διαμορφώσει το τελικό 2-1 για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Είμαστε πολύ χαρούμενοι, πολύ ικανοποιημένοι με την επίτευξη του στόχου. Περιμένουμε αυτό το παιχνίδι για να κατακτήσουμε τους τρεις βαθμούς και να μπούμε και να πάρουμε την άνοδο και μαθηματικά. Είμαστε χαρούμενοι, ικανοποιημένοι και σήμερα γιορτάζουμε. Διεκδικήσαμε τις πιθανότητες που είχαμε. Προβάλαμε πολύ μεγάλη αντίσταση στον Ηρακλή και αυτό φαίνεται νομίζω από το αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη πικρία για τον τρόπο που ήρθε η ΙΤΑ. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Ηρακλή και για την νίκη. Να επιστρέψει εκεί που αξίζει, εκεί που πρέπει να είναι αυτή η ιστορική ομάδα. Τώρα για τα συναισθήματά μου είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Βέβαια θα ήθελα να συνοδευτεί με ένα καλύτερο αποτέλεσμα για την ομάδα μου.